Δεν είναι ανάγκη. Εδώ γράφω, από πίσω καθίστε. Μπράβο! Μπράβο! Τα σχολιά σας εδώ... Εμείς κερδίζουμε. 4. Κερδίζουμε, βρε. Άρα είμαστε το 7. Η άλλη ομάδα ποια είναι? Η κίτρινη. Α, δεν ξέρω. GCP. Μα ξέρεις, Ειρήνη, ξέρεις τι σημαίνει GCP? Όχι. Μπράβο. Όχι, ρε φίλε. Τρεις αλλαγές δεν είναι. Ο προπονητής παίζει. Ναι, είναι αυτό. Μέσα. Μπράβο! Όχι! Τους κάνει την προπονητήρα. Είναι, λένε διάφορα. Ένα τέτοιο πρέπει να βάλω. Ένα τέτοιο πρέπει να βάλω. Τι? Με ένα τρίποδο. Πρέπει να πάω. Δεν έχεις κάμερα. Ένα. Όχι ρε φίλε. Μπράβο! Όχι, γιατί είναι νωρίς και είχε μαθήματα. Ωραίο ήταν αυτό. Κοντά του, κοντά του, κοντά του!
Δεν κοίτατο, 3. Πάρ' το σου. Πάλι καλά. Όχι ρε γάμο. Πάλι καλά. Τη μασκότα. Έλα, εντάξει, καλά πάμε. Καλά πάει η ομάδα. Πιστεύω ότι εντάξει. Μπράβο! Αχ, δεν γάμω, δεν το πήρα αυτό. Τι γίνεται? Πάμε, Μπάμπη! Ναι, μα είδες. Μπράβο! Τι μπράβο, δεν το πήρα. Παιδιά. Δεν μπήκε στις άλλες. Δεν μπήκε στις άλλες. Το 13 έκανε φάουλ. Α, το 17 έκανε το φάουλ. Sorry, μπάμπης. Όχι ρε φίλε.
Όλο, λέμε. Πάρα πολύ ωραίο. Ένα πράγμα σου. Γιατί δεν το κάνει. Ένας και ένας δύο τα κάνει. Ναι. Άρε Βασίλη, πάλι θα σου φτάσει. Ναι! Μπράβο! Εντάξει, θα του βγει. Τρίποντο ήτανε. Ναι. Γιατί του φωνάζει τώρα. Του λέει. Πάλι τους θυμίσου. Έξω. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε Βαρύ φίλε. ήταν αυτό. Έχει πάσει. Σήκω. Όχι. Όχι ρε φίλε, όχι ρε φίλε. Όχι. Ναι! Ου! Ναι, τρεις. Η γωνιά εκεί της ταιριάζει. Ο Βασίλης αποφάσισε να μην παίξει άμυνα. Έλα ρε παιδιά, εντάξει. Πάρτε φάουλ εκεί ρε εσύ, πέσε λίγο πάνω. Όχι. Όχι ο πέμπτος κλειστό, ο Κρεπτονίτης του ήταν το δίποτο. Δεν στάρει ποτέ το Βασίλης. Πώς του πέρασε τώρα εκεί, πώς του την πέρασε. Δεν έπαιξε άμυνα. Η ομάδα του παιδιού είναι μόνο μόνος. Δεν είναι παρακολουθείς και να έχει μεγάλους παίκτες. Καλά σου έκανε να πήγαινε. Είσαι πολύ κουρασμένος. Παρ' όλα αυτά ήρθες. Έξω. Γεια σου. Μπράβο! Έτσι και το άλλο. Πάμε το ίδιο. Πάμε το ίδιο. Πρέπει να κάτσω να κάνω, Χάσει, χάσει, χάσει. Μισό Μπράβο! Yes. Μπράβο! Τι έπρεπε. μια αλλαγή φύγης πρέπει να κάτσω να κάνω και βαριέμαι. Πίτερης, for 3. Όχι, πάμε. Πάμε και για το rebound. Κάτσε, σου λέει κάτσε να πάω.
Όχι. Καθυστέρησε πάρα πολύ. Μέσα. Μπράβο! Γιατί τόση λείπει και ο Παντελής σήμερα. Κύριος Επιτροπάκης. Πώς το περνάνε ρε παιδί μου από εκεί. Γιατί τώρα του το έδωσε. Ναι. Καλά και πολλές. Ναι. Πολύ καλά. Μπράβο! Πάμε λίγο. Για να δω. Εντάξει. Λες να είναι και αυτή η μέρα του. Είναι η ίδια επίθεση κάθε φορά. Λες να είναι η μέρα του. Μπορεί. Η ίδια επίθεση πιάνει. Δεν την πειράζει με τη συνταγή. Όχι ρε φίλε. Μπράβο. Εντάξει. Όχι. Πολύ μπουλούκι. Μπράβο. Πολύ μπουλούκι όμως δεν κάνουμε. Δηλαδή κοίταξα πόσες φορές. Πάμε, κούκου! Τι δουλειά έχει εκεί ψηλά όμως τώρα. Φύγε από εκεί. Ο Καράς. Δεν έχεις λόγο να υπάρξει εκεί. Μπες μέσα. Έλα! Έλα ρε παιδιά, τόση ώρα κάτω από το καλάθι. Το ψάρι σου μπάλα. Γιατί την έβγαλε έξω αυτό. Του λύθεις. Πολύ ωραία άμυνα. Σηκώνα τα χέρια. Σηκώνα κάτω τα χέρια ψηλά. Έξω! Έλα ρε παιδιά. Άσε από εκεί που δεν πήγε για ριμπό. Αυτό το 9 είναι πολύ ευκαινήτο, Ναι, είναι γρήγορος. Βλέπεις που είναι... Είναι πιτσιρικάς, λεπτούλης, γρήγορος. Ναι, Είναι πάει. καλός. Είναι καλός. Κρίς, τέταρτος. Όχι ρε φίλε. Είσαι εδώ, τον έπαιξε ωραία μου. Ναι, και παρόλα αυτά. Παλικάρι. Πάλι στα αντίστοιχα. Μα μένουν στατικοί, μένουν πολύ στατικοί. Δηλαδή, Ναι, δεν κινούνται. Για να μπορούν να τους βρει. ο Χρήστος μένει εκεί, ο Γιώργος μένει εκεί και δεν κουνάμε. Εντάξει. Και εγώ θα το κάνω. Νομίζω ότι... Τρία νούμερο.
η μάζα σου. Με ένα time out σε κάθε δεκάλεπτο. Σε κάθε δεκάλεπτο. Πάλι καλά. Μία άμυνα να ήσουν έτσι, ήταν καλά. Αλλά δεν ήσουν έτσι. Γιατί να είναι αυτό. Α, κολόφαρδος. Κολόφαρδος ο Πίτε εκεί. Όχι, ρε φίλε. Μπράβο. Α, του πήρε το φάουλ, Ναι, μπράβο. Μέσα. Πάμε! Μπράβο! Μόνοι μας. Πάμε! Καλό, έδωσε. 3, ναι. Και πήρε. Πάμε. Καθυστέρησε πολύ. Καθυστέρησε πάρα πολύ. Όχι. Εντάξει, πιστεύω ότι είναι ένας αγώνας που δεν μπορεί να ξεφύγει. Όχι. Δεν μπορεί. Μπράβο! Μιλάει πολύ, τώρα μου ανοίξει θέση. Α, γιατί είναι στάνταρ θέσεις. Α, αυτός ήταν στον προηγούμενο αγώνα, τώρα τον είδα, ναι, ναι. Γραμμή, έλα ρε φίλε. Μα γιατί. Πεσάρουν, πρέπει να πεσάρουν. Τι κάνουν, Γιατί έγινε τώρα αυτό. Ελπίζω να πάρει τα ίδια παπούτσια του χρόνου ο Φίλτατος. Όχι, και δεν είναι τρεις. Τσάμπα, ήθελα να τον βρίσω, είχε ελεύθερο, λέει, α, και πήγε και το σπάσα. Τι κάνει, φάουλ, σωστό. Πάλι καλά. Τι, Φάουλ. έκανε ο Πιτ. Όχι. Του πήρε ο Πιτ. 12 σπρώξιμο κάτω. Μπράβο ρε Πιτ! Από φώναξε. Όχι.
το κλαμπ, Μπας δεν ξέρω και γιατί. ξεξυπνήσω. Ήτανε. Όχι, αλλά οριακά. Τι ήταν τώρα? Φάουλ, αλλά πολύ ωραία πάσα πήγε να δώσει ο τύπος. Τον τα βάλεις ολόκληρο, πάνω του πέρα. Το 10. Όχι ρε φίλε. Βήματα. Τι ήταν? Και το πήρε για τους πόντους, Το αφήσαμε. 3 ή 2? 2 πόντους και μία βολή. Α, ναι. Μετράει. Έξω. Μπράβο. Ναι, πώς δεν είναι. Πάμε. Δεν υπάρχει. Φοβερή πάσα. Όχι ρε μπα... Μπράβο ρε. Μπράβο ρε Κωστή, μπράβο. Μπράβο Κωστή. Πολύ ωραίο το screen. Έλα! Ωραία επίθεση. Αυτό ήταν πολύ ωραία επίθεση. Δεν μπορούμε όμως μόνιμα να παίζουμε κοντό σχήμα. Όχι ρε, μα πώς το του περνάνε. πλάτη. Τον έβαλε πλάτη. Λοιπόν, και εκμεταλλεύεται. Γενικά του έπαιρναν εύκολα πάση στη... κάτω από το καλάθι. Πολύ. Αυτό δεν παίζουμε άμυνα. Κάνει φάουλ. Μπράβο ρε Κάρα, δεν πειράζει. Πολύ καλό. Δεν πατάει. Φάουλ, σωστό. Μπράβο Πιτ! Να μην χαθεί η διαφορά ρε εσύ. Όχι. Πάμε! Είσαι πατσάρι για να μην πονείς. Μέσα. Πάμε! Μπράβο! Έξω. Όχι ρε φίλε. Όχι. Μπράβο. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Χωρίς τίποτα. Μπορεί και τώρα να βήματα σαν περίπτωση. Βήματα. Κοίτα εδώ. Εντάξει. RMLS. Σαν να λέμε Reynolds. Έλα ρε παιδιά, όχι για 10. Ωραίο. Ωραίο. Καθυστέρησε. Όχι. Ορίστε το πάνω θέμα. Δεν πρέπει να χαθεί. Δεν βγαίνει στο χετζάου. Έλα ρε παιδιά, έλεος. Τι κάνει. Ωραία, μπράβο, ωραία. Για να δούμε.
Για να δούμε. Τι? Α, μπορεί στην αρχή της φάσης που του βάζει χεράκια. Μα κοίταξε ρε εσύ. Τώρα παίξει καλή άμυνα. Εδώ τι το... Μαλάκης, πώς γίνεται σας παίρνει rebound έτσι? Έχασα τη φάση. Αυτά που βλέπω. Μα θα είναι αμαρτία τώρα. Έλα ρε φίλε. Μπράβο! Πάμε ρε μπάμπα ρε. Πάμε ρε μπάμπα λίγο. Πάμε λίγο. Έλα ρε εσύ. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Έχει... Τι ήτανε, φάουλ. Σωστό. Χτύπημα. Τι ήτανε, αντιαθλητικό. Καμία περίπτωση. Δεν έδειξε αντίθετα. Α, ρωτάω, δεν ξέρω. Όχι, όχι. Εγώ νομίζω ότι το έκανε με το σώμα, αυτός λέει τον χτύπησε. Είναι πάλι καλά. Μπράβο, ρε Πι. Δεν έχεις παίξει ωραία σήμερα. Καλά έχει παίξει. Ισχύει. Εντάξει, όχι. Και σωστά. Μέσα. Όχι ρε φίλε. Πες μωρί πορνοστάρ, πες. Σωστό, πολύ ωραίο. Όχι ρε φίλε.
Ναι! Μπράβο. Τρίποντο δεν ήταν. Ναι. Βέλο. Γράφω, γράφω τώρα. Καλώς είναι, απλά δεν είναι γρήγορος. Εντάξει, ούτε ο Γιώργος μπορεί να τρέξει πολύ. Τι έγινε? Έξω! Ναι, ήταν. Μπράβο! Γιατί ανανέωσε... Vibe και Vibe. Ναι, Vice City. Μπράβο. Ναι, ναι, Πάρα τα... πολύ ωραίο χρώμα. Μετά το μπλε που έχει είναι το γραμμένο μπλε κόντσα. Όπα! Τι δουλειά έχει να παίξει εκεί? Ναι. Καλά δεν υπάρχει. Όχι, αν χτυπούσε θα χτυπούσε άσχημα. Ο Γιώργος. Πολύ καλά. Αν χτυπούσε θα χτυπούσε άσχημα. Πάμε, Μπάμπη! 13 πόσο. Είδες τι έκανε τώρα εδώ. Και δεν τον πολύ πρόσεξα. Ξέρω ότι απλά σούταρε Όχι, και ρε, έπεσε Μπάμπη. πάνω στον άλλο. Έχει πρόβλημα. Όχι, ρε φίλε. Α, μπορεί. Ισχύει. Μπορεί και απλά περπατάει έτσι από την κούραση. Αλλά αν ξέρεις την μπάλα όμως, Μέσα. Ναι! Ναι, ισχύει. Πάρα πολύ νομίζω ότι είναι απλά το Το 14. μπαριέτο απλά περπατήσει. Ή όντως έχει θέμα με το... Ναι. Έξω! Έλα ρε! Νομίζω μπαριέτο απλά περπατήσει. Λοιπόν. Λέκο. Αργήτησε. Γιατί ένα σε 2 μέτρα και με τους κλείβεις. Έκανε πολύ αλεξίνος. Ρε φίλε, εντάξει. Ό,τι μπαίνει. Ό,τι σου κάνουν μπαίνει. Το βαλεύουμε εμείς το παιδί, το βαλεύουμε. Έτσι, σπρώχτον από κάτω. Σπρώχτον από κάτω. Όχι το. Έλα ρε εσύ. Κοίταξε, Το άξιζε την μία προμπή. Το άξιζε. Του λέει, έχει δίκιο ο συμπαίκτης. Δεν θα ρίχνεις μόνο, θα πας και καμία. Μύρισε. Τώρα... Τσέκος το χέρι σου ρε. Τι λέω μαλάκα. Πώς τι... Το πήρε πίσω. Το πήρε πίσω. Όχι. Μα δεν γίνεται ρε παιδιά αυτό, δεν γίνεται.
Έλα. Σούταρε. Περίμενε. Ναι, δεν βγαίνει. Όχι ρε φίλε. Αχ, πολύ καλή απόφαση. Double score. Δικό. Καρβούνι. Πού το είδε? Στο Μαχαμπά. Όχι, μια φίλη μου το έδωσε στην Αθήνα. Ή στην Πάτρα. Ναι. Έχουμε Αθηνία μα. Τι ήταν αυτό ακριβώς? Τι ήταν αυτό? Δεν γράφω κιόλας. Και απ' την άλλη το έχω. Θεέ μου. Ο Κώστας είναι. Και δεν είναι και ηλικιωμένος. Πολύ καλό. Όχι, δεν είναι τελικά. Ζήτημα, αν παίζει να είναι αυτός που φαντάζομαι και πρέπει να μην έχει πατήσει καν τα 50. Αυτό σου είπα, εγώ το πιστεύω ότι είναι εκεί, 45-50. Μια χαρά είναι. Νομίζω είναι 48, 49. Σοφρονιστικός πάλι. Α, ναι. Τον έχω δει να ξαπλώνει τον καρτέρι με μια κίνηση κάτω. Ένα τυπά που παίζει μπάλες στο δεύτερο. Α, τον έχω ακούσει αυτό που το λέτε. Τον έχει ξαπλώσει με 2 κινήσεις κάτω. Έλα, Άλεξ. Έλα. Πάμε ρε Άλεξ. Πάμε λίγο. Όχι. Δεν μπορώ. Αχ, Θεέ μου. Άλεξ, απλά στο ρέτο από εκεί να τελειώνει η υπόθεση. Έλα βρε πάπη, δηλαδή ούτε... Δεν θέλει. Ο Θωμάς, Ναι. τον είδα προχθές με τον Βασίλη κάτι στο κέντρο. Με το αίσθημα. Τι κάνει, ενώ... Δεν ξέρω, πήγε να φάει εκείνη τη στιγμή. Ενώ γενικά, επειδή... Και βολές, ωραία. Κρίμα. Έχει ξεκινήσει... Έχει κάτσει μια φορά πίσω, ξελασμένη και εξάδωσε εκεί κάτω. Έχουμε κλείσει το γήπεδο, σηκώνω με πάνω του ρίξω. Μου κάνει ένα έτσι που πλαγώνω και με μαζεύει και να βρει και έτσι κάτι. Καταλάβεις βέβαια. Κάνει μια φορά. Μου τρέχω στον επίπεδο και μαγκολοφάει. Τραβάει μια ξεκινήσει και με παίρνει μαζί του. Πάμε. Πάμε ρε Άλεξ, βάλ' τον. Όχι. Σήμερα δεν τον θέλει με τίποτα. Βάλ' τον. Ένα σαν και εμένα θέλει άμυνα τώρα εκεί, να του γίνω Να βδέλα. πιέζεις, Να του γίνω βδέλα. Τον διαλύσω. Εσύ δεν παίζει. Γιατί Γιατί εγώ είναι μικρός. δεν έχω όριο ηλικίας. Μην το βλέπεις έτσι, είναι πολύ μικρό. Όχι. Δεν έχω κλείσει τα 27, οπότε δεν μπορώ να παίξω. Είναι πολύ, δεν μπορούν να μπουν πολύ μικροί. τρεις. Μέχρι 3 κάτω των 27. Και εκεί ήδη 3. Ο Μπάμπης. Όχι, βρε μου. Όχι. Ο Μπόμπης είναι 28. Είναι ο coach, Είναι ο Παντελάκης, Ναι, και ο Σπυρδάκης. ναι. Και ο Βασίλης επίσης. Α, ναι, και ο Βασίλης είναι μικρούλης. Όχι, όχι, μπορεί μέχρι 3 άτομα μπορεί η ομάδα να έχει κάτω των 27, δεν ξέρω. Οπότε εγώ δεν μπορούσα Χρόνος θα να... μεγαλώσει. Του χρόνου θα είμαι διαιτητής. Και θα είσαι Διαιτητής. σε δική μας ομάδα. Δεν είμαι μόνο σε μια ομάδα, είμαι σε όλο το πρωτάθλημα. Διαιτητής. Διαιτητής τέτοιος. Θα το ξαναπιάσω. Παίρνεις δίπλωμα. Έχω πίσω, ήδη. ναι. Έχω ήδη. Το 16, απλά δεν σφύριζα για τρέχει. Τώρα θα ήμουν 7 χρόνια διαιτητής. Δύσκολο, Ναι, κάτι πλήρωσε. Τι? Δύσκολο μου φαίνεται. Ναι, είναι δύσκολο. Δεν είναι εύκολο.
συνειδητοποιήσεις το πόσα πράγματα κοιτάζεις. Ναι, ρε εσύ, αυτό. Πολύ δύσκολο. Τώρα, Θέλει εμπειρία. Απλά. ο διαιτητής τώρα. Ναι. Ο Νίκος, ας πούμε, και ο κυρίος Επιτροπάκης που είναι εκεί, είναι πολύ εμπειροί διαιτητές. Ο Νίκος αυτός. Ο Νίκος Σκανδαλάκης που είναι εκεί ψηλά και ο είναι άλλος. και ο κύριος Επιτροπάκης. Είναι πολύ εμπειροί διαιτητές. Πολύ καλοί. Μέσα θα μπει και αυτό. Πάλι καλά. Ο κύριος Επιτροπάκης φύγει σε Α1. Αλήθεια. Ναι. Ούτε θέλει πίεση, θέλει πίεση. Θέλει πίεση. Πολύ καλό. Μπράβο, μπράβο σου. Τι είναι αυτός ο 9. Πάει άλλος να σου κάνει. Δεν θέλω να το κάνω το σκορ. Δεν γίνεται 30 βάλω. Αυτό. Εκεί θα είναι περίπου. Μπορεί να είναι και στην ηλικία. Ναι ρε Πιτ! Ο μόνος που έχει κάνει σήμερα. Μπορεί να είναι και στην ηλικία μου. Τον φάγανε το χρόνο Το 9. Θα μας τον επάρουν. Ήταν σε άλλη ομάδα. Ποιος σου πήρε. Ναι. Σε ποια έπαιζε? Στο... Εσείς σαν πρόεδρος πρέπει να παίξετε τόσο κακοί τους παίκτες τουλάχιστον. Ναι. Πρέπει να βρει χορηγούς, να πέσει κασέ, να πάρει παίχτες. Μεταγραφές αεροδρομίου του καλοκαίρι.